Σας παιδιά, εγώ είμαι από το μέλλον τώρα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι του άρεσαν οι λιγουδιές πολύ, περισσότερο η σοκολάτα, η μπανάνα, και ότι αν σας αρέσει, ειλικρινά, θα κάνω κι άλλα. Και κάτι άλλο, στο τέλος του βίντεο έβαλα screenshot, ό,τι φαίνεται, όχι screen, εικόνα έβαλα, για το τέτοιο, για τα κορεατικά προϊόντα που σας είπα και στο βίντεο στο παρελθόν, θα το δείτε. Αυτό ήθελα να προσθέσω. Οπότε πάμε να δείτε το βίντεο. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Πώς είμαστε, καλώς ήρθατε ακόμα μια μέρα στο μαγικό κανάλι του Dean. Πώς είμαστε, εγώ μόλις γύρισα σήμερα από τις διακοπές και επειδή πήγα Τσάμπο, είπα να γυρίσω ένα Τσάμπο haul. Αλλά αυτό θα ανεβεί μετά, όταν ανεβεί το βίντεο vlog για την Κύθνο, να ξέρετε. Απλώς έχει γυριστεί τώρα που γύρισα. Είχα την όρεξη να τραβήξω βίντεο, οπότε λέω κάτσε να τραβήξω ένα βίντεο τώρα που είμαι εδώ πέρα. Οπότε, γεια σας. Ήρθα, μαύρισα, πάχυνα, όλα τα καλά μαζί. Λοιπόν, πήγα στο Τσάμπο να πάρω δύο πράγματα που ήθελα και παιδιά, αντί για δύο πράγματα βγήκα με 10 και πάνω, δεν ξέρω, θα σας τα δείξω τώρα. Παιδιά, πάμε στο Τσάμπο και λέμε συνέχεια όλοι μας, πάμε για δύο πράγματα, πάμε για τρία πράγματα και φεύγουμε με 10, 20, 30 πράγματα. Τι γίνεται, τι είναι αυτό που παθαίνουμε? Και όχι μόνο, έφερε και κορεάτικες κρέμες, το πιστεύετε? Τρελαίνομαι, επειδή εγώ περιποιούμαι πολύ τον εαυτό μου. Τώρα χρειάζομαι μια ενθάρρυνση, είναι αλήθεια. Οπότε πάμε να σας δείξω τι πήρα από το Τσάμπο. Άσχετο μου. Αλλά πριν σας δείξω τι πήρα από το Τσάμπο, θα σας δείξω και τι πήρα από την Κύθνο. Πήρα τρία πράγματα, επειδή εμένα μου αρέσει να ζωγραφίζω. Οπότε πήρα ένα μικρούλι, τόσο μικρό μπλοκάκι, έτσι. Έχει βέβαια αυτό στην αρχή και έχει μετά άλλες σελίδες, επειδή εγώ ζωγραφίζω. Μ' αρέσει, κοιτάω το τάμπλετ ή για τον υπολογιστή ανάλογα που έχω όρεξη, εικόνες κλπ. Και ζωγραφίζω. Δεν το κάνω ίδια, αλλά το κάνω πιο χαριτωμένα, να το πω, πιο τέτοιο. Άλλο που πήρα από την Κύθνο το mini market ήταν αυτούς τους στυλούς. Δεν ξέρω, τους πήρα. Έχω, αλλά είπα κάτσε να πάρω και τους να έχω έξω και πήρα και αυτές τις ξυλοβολιές. Όταν θέλω να ζωγραφίσω γρήγορα, χρησιμοποιώ μαρκαδόρους, αλλά αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι να ζωγραφίζω με ξυλοπογιές. Παιδιά, είχανε 3,90, αλλά έχει μέσα 12. Ενώ αυτό έχει 12 πάλι και 3,80. 10 λεπτά πιο κάτω. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Δεν είναι Τσάμπο, αλλά είναι τέτοιο. Μετά πήρα αυτήν εδώ τη σακουλίτσα. Δεν θυμάμαι, 50 λεπτά ή λιγότερο. Είναι για δώρο, για να βάζω δώρα κτλ. Ήθελα να την πάρω επειδή για το παίρνω δώρο θέλω να βάζω σε σακούλες, ωραία και τα λοιπά. Μετά, παιδιά, είδα κάτι. Αυτό. Κοίτα, να πω κάτι. Εγώ δεν τρώω popcorn και τέτοια, αλλά μ' αρέσουν πάρα πολύ τα popcorn. Popcorn, δεν μπορώ να το πω σωστά, sorry αν το λέω λάθος. Τρώω πολύ τα καραμελένια και σπαχαίνουν. Είναι μόνο αυτά τρώω σε popcorn. Και παιδιά, βρήκα αυτά σε γεύση Coca-Cola. Δεν ξέρω αν είναι ωραία, θα το δοκιμάσω το βράδυ, να δω αν είναι ωραίο. Όντως η καραμέλα που έχει βγάλει είναι τέλειο. Για μένα που τρώω τέτοιο. Νομίζω είχε, για να δω λίγο την απόδειξη, να σας πω. Επειδή, σετ. Είναι τώρα, δεν θυμάμαι. Νομίζω νομίζω είχε τρία και κάτι. Δηλαδή στο Village, αν πάρεις καραμελένια από τον κόρο, έχουν 5 και 6 ευρώ. Αλλά εντάξει, είναι πολύ, δεν είναι λίγο. Οπότε αυτό ήταν το δεύτερο αντικείμενο του Τσάμπο. Θα σας πω στο τέλος του βίντεο πόσα έδωσα συνολικά για όλα αυτά τα πράγματα που πήρα. Πήγα για 2, αφήστε. Πήρα
αυτό το πώς λέγεται, ποτήρι που κρατάει, που είναι για καφέ. Αλλά από ό,τι βλέπω, είναι πλαστικό μέσα. Δεν νομίζω να είναι κατά ζεστό ή κρύο. Μπορεί να είναι. Στο το πήρα να το κάνω τώρα στη σχέση μου, είδα και του μήνα που γιορτάζουμε. Έτσι δεν το ξέρει, αλλά μου αρέσει αυτό το πράσινο και έχει και λίγο σαν λαμπύρισμα πάνω και μου αρέσει. Ελπίζω να το αρέσει. Δεν βλέπει το βίντεο, οπότε μην αγχώνεστε για κάτι τέτοιο. Ένα άλλο πράγμα που πήρα είναι αυτό. Είναι σαν. Λέγεται δοχείο Ben. Ben Mari. Είναι δηλαδή. Το βάζεις πάνω στο τηγάνι, στην κατσαρόλα πάνω και βάζεις τη σοκολάτα και λιώνει. Επειδή εγώ παίρνω κάτι πλαστικά και λιώνει και μετά το έχω κάψει στο πλαστικό, οπότε λέω δεν γίνεται άλλο. Και δεν θέλω να βάλω κούπα και τέτοια να λιώνω, οπότε λέω να βάλω. Επειδή μερικές φορές μου αρέσει να φτιάχνω κορμού, σοκολάτες υγιεινούς με μπανάνα και μπισκότα υγιεινά κτλ. Ή μου αρέσει απλώς να λιώνω τη σοκολάτα και να το κάνω απλώς σε πιο μικρά σοκολατάκια. Όχι ότι το έχω κάνει αυτό το τελευταίο, δεν το έχω κάνει. Έχω καιρό να κάνω, αλλά το πήρα να το έχω. Λοιπόν, ένα άλλο και χρήσιμο. Συγγνώμη. Στην αρχή πήγα να πάρω κρεμάστρες. Επειδή έχω κάποια καλοκαιρινά πολλά, οπότε τα βάζω ένα πάνω στον άλλο, οπότε δεν μπορώ άλλο έτσι. Οπότε πήρα αυτό το σετ κρεμάστρα, έχει 9 μέσα. 40x18,5. Ποιος ξέρει, ξέρει. Και παιδιά, πάντα, κάθε φορά που πάω στο Τσάμπο, θέλω να παίρνω τέτοια πλαστικά καλαμάκια. Ναι, δεν τα πετάω κάτω, τα πετάω στους κάδους, δηλαδή εκεί πέρα που πρέπει. Παίρνω, αυτά είναι τα μεγάλα, τα πήρα για το σπίτι, όχι για μένα. Εγώ για μένα έχω τα κανονικά, αυτά είναι τα μεγάλα. Και το ίδιο πράγμα σε μικρά, το καφέ και το τέτοιο. Δεν πίνω καφέ, αλλά δεν ξέρετε. Είναι αυτά εδώ. Αυτό έχει 50 μέσα, μισό να δω και το άλλο. Ναι, 50 έχει και αυτό. Κάτι άλλο που πήρα. Πήρα μανταλάκια. Επειδή εγώ στη δικιά μου μεριά του μπαλκονιού, μπορεί να μένω με τους γονείς μου, αλλά ό,τι απλώνω από δικά μου, έχω δικό μου μανταλάκι, δικό μου καλατάκι, θέλω να έχω δικά μου πράγματα και επειδή σε λίγο καιρό θα πάω στο δικό μου σπίτι, οπότε χρειάζομαι πράγματα. Και πήρα μανταλάκια επειδή συνέχεια μου σπάει η γωνία και κνευρίζουμε. 16 έχει μέσα. Πήρα αυτά τα πλαστικά. Το πήρα επειδή έχει μπλε και φούξια. Το κίτρινο δεν είναι τόσο αγαπημένο μου χρώμα. Είναι η αλήθεια. Ένα άλλο πράγμα που πήρα είναι αυτό. Είναι για τον Airp. Είναι για να σου προστατεύει τον Airp. Το βάζεις από πάνω. Το καλύπτει και να πηγαίνουν άλλα μικροβία κτλ. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Πρώτη φορά το παίρνουν. Είναι αλήθεια. Αν έχω ακόμα και concealer, μπορώ να το βάλω και από πάνω. Μόλις βάλω δηλαδή αυτό από πάνω, να το κάνω. Επειδή παιδιά, μία εβδομάδα είχα έναν κολοέρπη, μου το κεράτό μου. Μου δεν έφευγε. Που εμένα κάνει 3-4 μέρες να μου φύγει. Τώρα αυτός άργησε πάρα πολύ. Και ένα άλλο αγαπημένο μου πράγμα είναι αυτό. Το βάζω στο καπάκι της τουαλέτας. Είναι καθαριστικό μπλοκ τουαλέτας. Το βάζεις μέσα, παιδιά, κάνει το νερό μπλε και μου αρέσει πάρα πολύ. Το μπλε είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Νομίζω μου φαίνεται. Αλλά ναι, το παίρνω επειδή καθαρίζει και το τέτοιο, οπότε είναι. Ένα άλλο πιο βασικό πράγμα, πήρα 2 τέτοια. Αυτό όταν φοράω κλειστά παπούτσια, όχι ανοιχτά όπως με έχετε δει που φοράω σαν παντόφλα, αλλά δεν είναι παντόφλα. Δεν θυμάμαι πώς λέγονται αυτά τα παπούτσια που φοράω. Παίρνω αυτό. Αυτό, παιδιά, είναι το καλύτερο spray που έχω πάρει ποτέ και είναι από το Τσάμπο. Είναι το shoe spray. Είναι δηλαδή για να μην μυρίζουν τα πόδια. Και το βάζω κάθε φορά όταν γυρνάω από τη βόλτα στα πόδια μου και στο παπούτσι. Και είναι πολύ ωραίο. Δηλαδή είναι ένα από τα καλύτερα που έχω δοκιμάσει όλα αυτά τα χρόνια. Επειδή πολύ παλιά έβαζα πούτρα για να μην μυρίζει, αλλά που πήγαινα άφηνα πατηματιές. Οπότε το έχω σταματήσει. Και μετά βρήκα αυτό το καταπληκτικό πράγμα. Νομίζω έχει 1,99, 2 ευρώ ή 2,99, 3 ευρώ. Ένα από τα δύο, δεν θυμάμαι. Και πήρα 2. Είναι πολύ καλά, να με θυμηθείτε αυτά τα συγκεκριμένα. Μετά έχω άλλα 3 νομίζω πράγματα δικά μου που πήρα.
νομίζω μισό. Πήρα αυτή τη σοκολάτα υγείας. Προσπαθούμε να τρώμε μαύρη, αλλά αυτή την πήρα για τον δικό μου. Για τον δικό μου. Να είναι σε έτοιμο μαζί με το τέτοιο. Αλλά δεν το πήρα μόνο αυτό, δηλαδή το έχω πάρει και από κάτι άλλο που δεν μπορώ να το πω. Μην το δει το βίντεο. Δηλαδή λέει ότι δεν βλέπει, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Παιδιά, πήρα αυτό εδώ. Αυτό είναι εκεί πέρα που το βάζεις στη βάση, που λιώνεις κάτι σαν κεράκι που μυρίζει ο χώρος. Πήρα σε στυλ λαδάκι αυτή τη φορά. Επειδή παίρνω κάτι πλαστικά, κάτι σαν κερί που λιώνει, αλλά είναι ωραίο. Παίρνω συνήθως βανίλια και κολοκύθα. Το κολοκύθα βγαίνει συνήθως στο Halloween. Και πήρα τώρα με άρωμα sugar berry. Και έχει μέσα κοκκινά φρούτα. Δεύτερο πράγμα. Μισό. Δεν έχω πάρει. Ωραία. Δεύτερο πράγμα που πήρα είναι να δοκιμάσω αυτή την κορεάτικη κρέμα προσώπου. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά η συγκεκριμένη είναι για το πρόσωπο. Λογικά είναι και για κατά κάτω για τα μάτια. Είχε και μία άλλη που ήταν μερολονικό για κάτω τα μάτια, αλλά επειδή έχω κρέμα εγώ δύο από τις έχω πάρει το Fan Fatal, καταστήματα για μπέικερματικά είδη, που φέρνουν κορεάτικα, είπα να πάρω και το τσάμπο να δοκιμάσω. Επειδή είναι πολύ ωραίες κρέμες οι κορεάτικες. Και γενικά αυτή είναι κρέμα προσώπου Pure Salt Proselection. Περιέχει συμπληρέγματα white flour και, αυτό δεν μπορώ να το πω, θρέφει, χαρίζει λάμψη και λία υφή στο δέρμα, λέει. Απορροφάται εύκολα. Τώρα τις οδηγίες χρήσης και τα λοιπά δεν μπορώ να σας πω, αλλά είναι για το πρόσωπο, λογικά είναι ενυδάτωση. Ελπίζω να είναι και για τις ρητίδες, επειδή τα 30 θέλουμε να φαινόμαστε 25. Είπαμε. Και παιδιά, πήρα και κάτι άλλο. Αυτό εδώ είναι... Έχει 3. Είναι το πιο δυνατό. Το πήρα επειδή έχω βεντάλια και επειδή βαριέμαι να κάνω συνέχεια έτσι. Είπα... Αυτό... Είμαι έτσι. Το μεταξύ, αν ακούτε κάτι... Είναι το άλλο μου το μυστεράκι που έχω εδώ. Είναι επειδή έχω σχάσει, παιδιά. Και αυτό το πήρα για να το έχω μαζί μου. Και τώρα πήρα κάτι πράγματα για το σκυλάκι μου, επειδή πήγε και δεν το έφερα κατά τον νησί, για την οικογένειά μου και δεν έφερα αυτό. Πήρα αυτά τα σκυλάκια, επειδή πάντα σε κάθε βόλτα πρέπει να μαζεύουμε τα μπουμπού, τα κακάκια. Θα τα μαζεύουμε, δεν τα πετάμε, δεν τα αφήνουμε έτσι χωρίς να τα μαζεύουμε, παιδιά. Αυτά έχει 8 ρολά. Παιδιά μου κρατάνε αρκετά, δηλαδή είναι και μεγάλα. Και πήρα αυτά. Δεν είναι πολύ ωραία. Τα εδώ. Μου αρέσουν, οπότε πήρα τα ίδια. Έχουν και, να δείτε, αυτό εδώ, το αυτοκολλητάκι που μπορείς να το κολλήσεις κι άλλο μετά, αν σ' αρέσουν οι πατούσες και αυτά. Και μετά, παιδιά, του βρήκα, μην μου πείτε, παιδιά, πήγες για το σκύλο στο τσάμπο. Δεν είμαι ο μόνος που παίρνω στο τσάμπο, παιδιά. Εντάξει, μπαίνω και από pet shop και από τέτοια, αλλά τώρα βρήκα ευκαιρία επειδή ήταν πιο οικονομικά και πιο... Του πήρα αυτά τα μπισκοτάκια, αυτά εδώ, είναι μπισκοτάκια για σκύλο με σοκολάτα και μπανάνα. Ελπίζω να του αρέσουν. Πάμε να τα δούμε πώς είναι μέσα. Και είναι έτσι. Κλασικά cookies. Ελπίζω να του αρέσουν. Κάτι άλλο που είδα τώρα για το καλοκαίρι, παιδιά. Του πήρα αυτό. Είναι 3 ξυλάκια. Μοιάζει με παγωτό, αλλά δεν είναι. Και έχει γεύση καρπούζι. Είναι για να το βάζεις σε κατάψυξη. Όταν είναι παγωμένο, το δίνεις στο σκυλάκι σου και το τρώει, το μασάει και δροσίζεται. Λέει, το βάζουμε σε κατάψυξη για 3 ώρες και μετά το δίνεις, το απολαμβάνει κτλ. Αυτό λέει, δεν λέει κάτι άλλο. Ότι είναι γεύση καρπούζι, ελπίζω να του αρέσει. Θα σας πω στο τέλος γενικά όλες πόσο είχανε. Μετά το πήρα αυτό εδώ, τις λουλουδιές, επειδή μοιάζει με σαλάμι. Και τρελαίνεται το γιος μου για σαλάμι, για ό,τι εκεί με κρέας τρελαίνεται. Αυτό είναι με γεύση κοτόπουλο. Στο μεταξύ, παιδιά,
Εγώ έχω πάρει τα πράγματα και δεν σας δείχνω, γιατί δεν έχω το ραβδί. Επειδή το ραβδί τα κρατάω για να τα βλέπετε και για να μην κουνάω τόσο τα χέρια μου και με βλέπετε να κάνω. Οπότε, αυτό είναι με γεύση κοτόπουλο και είναι σε σαλάμες, σας το ξαναδείχνω. Ελπίζω να το αρέσουν και αυτά. Και το τελευταίο είναι αυτές οι λιγουδιές. Όταν θέλω να φύγω από το σπίτι, όταν θέλω ότι η άντρα μου δίνει το πόδι του, όταν μου κάνει κάτι καλό κτλ. Του δίνω μια λιγουδιά έξτρα. Ή όταν θέλω να φύγω από το σπίτι και να μην κλαίει κτλ. Αν είναι μόνος στο σπίτι. Του πήρα αυτά. Εδώ. Αυτά νομίζω είναι γεύση bacon. Νομίζω. Δεν έχει ζάχαρη λέει. Δεν έχει ελληνικά. Χωρίς ζάχαρη λέει εδώ. Να. Ναι, με γεύση bacon και τυρί. Υγιεινά συστατικά χωρίς προστικές. Οπότε ναι, παιδιά, αυτά πήρα. Το μεταξύ τώρα έχω χάσει την απόδειξη. Μισό. Τη βρήκα. Ωραία. Παιδιά, για όλα αυτά που είδατε, για 2 πράγματα πήγα και έφυγα για 1, 2, 3, 4. Sorry για την καθυστέρηση. Πήγα για 3 πράγματα και πήρα 22 πράγματα. 22. Και για όλα αυτά που είδατε, πλήρωσα 39,87 ευρώ. Δηλαδή, πες 40 ευρώ. Παιδιά, εντάξει, βλέπεις εκεί πέρα 1 ευρώ, 2 ευρώ, 2,99 έτσι και παίρνεις και λες, α, έχεις χρόνο, έχεις εκείνο. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό το πράγμα, τι παθαίνουμε και θέλουμε. Πάντως όποιος θέλει και ενδιαφέρεται, θα δείξω, θα βάλω μια εικόνα στο τέλος να δείτε με τα προϊόντα που έχει τα κορεάτικα. Έχει ωραία, αρκετά καλά. Αλλά αν θέλετε πιο καλά και πιο υγιεινά, θα σας έλεγα να πάτε στα Fun Fatal αν έχετε κοντά σας. Οπότε ναι, είναι η πρώτη μου φορά που κάνω video haul. Ελπίζω να σας άρεσε. Είναι Jumbo haul, πρώτη μου φορά. Και η προηγούμενη μου δουλειά, κλαίω. Οπότε ναι, αυτό ήταν. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα μεγάλο like. Γράψτε μου στα σχόλια τι πήρατε εσείς τελευταία φορά από το Jumbo. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, μην χάνετε νέα βίντεο. Και χτυπήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Αν δεν το δείτε θα σας κάνω μαγικά. Πείτε μου πάντα τι πω. Οπότε αυτό ήταν το μαγικό μου βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα το πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Οπότε γεια σας.